Ο Κώστας και η Άννα δεν χόρεψαν το jive έτσι όπως το ήθελαν. Γλίστρισα κάνα 2 φορές πολύ περίεργα. Ήταν πολύ καλή, αλλά πιστεύω ότι μπορεί να είναι πολύ καλύτερη. Πολύ δύσκολη και πολύ απαιτητική χορογραφία. Αυτή την εβδομάδα ο Κώστας αλλάζει παρτενέρ. Σε αυτό το live θα χορέψω με την Κάρμεν. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Αυτή τη φορά στη συνέχεια των επεισοδίων Καμάκι στα Τρίκαλα την δεκαετία του 80, το καμάκι θα αποτύχει. Εδώ μα. Εδώ μα. Σε πάτσα. Με τσάξες. Sorry, Δεν παίζεται η Πολύζου. Νομίζει ότι έχει απέναντί της τον Παρίσνικο. 4, 5. Έρχεται κάθε Δευτέρα, μου δείχνει τα βήματα, μου λέει πάμε. Και της λέω θέλω λίγο χρόνο, δεν γίνεται αμέσως. Πάνω, κάτω. Δεν το έμαθες ακόμα. Προσπαθώ να εγκληματιστώ. Στο Quickstep μου αρέσει πάντα αυτή η φιγούρα που παίρνεις φόρα μαζί με το ζευγάρι σε θέση προμενάτ και κάνεις πακάτι μαζί στο ίδιο ύψος και αμέσως μετά προσγειώνεσαι και συνεχίζεις τη χορογραφία σαν να μην τρέχει τίποτα. 4, 5, 6. Ωραία, εδώ δεν θα κλειστρήσουμε, θα κάνουμε βηματάκια. Νιώθω τα παπούτσια μου γλιστράνε, αλλά θα το λύσω. Νομίζω ότι μου έχει γίνει και λίγο έμονη ιδέα τώρα το γλίστριμα. Πρέπει να το τελειώνω αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να ξανααισθανθώ ότι γλιστράω. Καρμενή, πήγαινε να κάτσεις στον καναπέ. Μικρό σκυλάκι. Μπράβο, αγάπη μου. Τι καλό σκυλί. Υπάκο. Σαν την χορογράφο μου. Ο μεγαλύτερος εφιάλτης στα live είναι μην κάνω κάποιο μεγάλο λάθος και σταματήσει την εξέλιξη της χορογραφίας. Είναι μεγαλύτερος εφιάλτης και πιο ισχυρός εφιάλτης ακόμα και από την αποχώρησή μου, πιστεύω.